Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για μία από τις πιο σπουδαίες έννοιες της μουσικής θεωρίας, έτσι όπως αυτή αναπτύχθηκε στην Ευρώπη από τον Μπαρόκ και μετά, την τονική λειτουργική αρμονία. Η τονική λειτουργική αρμονία, functional harmony, είναι ο πυρήνας της δυτικής μουσικής σκέψης από τον 17ο έως τον 19ο αιώνα. Η θεωρία αυτή τελειοποιήθηκε μέσα από την πρακτική συνθετών όπως ο Μπαχ, ο Χάιντεν και ο Μότσαρτ. Αργότερα, το 19ο αιώνα, ο Χιούγκο Ρίμαν συστηματοποίησε τη λειτουργική ανάλυση και έθεσε τις βάσεις της ορολογίας που χρησιμοποιούμε μέχρι και σήμερα. Ας δούμε λοιπόν τι εννοούμε όταν μιλάμε για τονική λειτουργική αρμονία. Αρχικά, η αρμονία αυτή ονομάζεται τονική γιατί βασίζεται στην έννοια της τονικότητας. Την αίσθηση δηλαδή ότι μια συγκεκριμένη νότα ή συγχορδία, η τονική, λειτουργεί ως κέντρο βάρους και σημείο αναφοράς προς το οποίο τείνουν να ολοκληρωθούν οι μουσικές φράσεις. Από την άλλη ονομάζεται λειτουργική γιατί κάθε συγχορδία μέσα στην τονικότητα επιτελεί μία συγκεκριμένη λειτουργία. Έχει έναν συγκεκριμένο ρόλο. Οι βασικές λειτουργίες είναι τρεις. Η λειτουργία της τονικής, tonic, η λειτουργία της υποδεσπόζουσας ή αλλιώς προδεσπόζουσας, subdominant ή predominant, και η λειτουργία της δεσπόζουσας, dominant. Κάθε μία από αυτές τις λειτουργίες έχει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά ως προς την αίσθηση που μας προκαλούν. Η λειτουργία της τονικής μας δίνει την αίσθηση της σταθερότητας, της ισορροπίας, της τελικής κατάληξης. Είναι το σπίτι μας, η ηθάκη μας. Είναι εκεί που νιώθουμε ασφαλείς. Η λειτουργία της προδεσπόζουσας μας απομακρύνει προσωρινά από την τονική και δημιουργεί κίνηση, μια πορεία προς τα κάπου, σαν να ξεκινάμε ένα ταξίδι που μας παίρνει από το σπίτι μας και μας προετοιμάζει για περιπέτειες. Και η λειτουργία της δεσπόζουσας είναι αυτή που χαρακτηρίζεται από ένταση, διαφωνία, επιθυμία για λύση και επαναφορά στο σημείο ισορροπίας που είναι η τονική. Η δεσπόζουσα λειτουργία λοιπόν εμφανίζει μια ισχυρή κίνηση προς την περιοχή της τονικής. Οι τρεις αυτές αρμονικές λειτουργίες μπορούν να δημιουργήσουν μουσικές ιστορίες με αρχή, μέση και τέλος. Όπως ακριβώς συμβαίνει στη λογοτεχνία, στο θέατρο ή στον κινηματογράφο. Μια ιστορία συνήθως ξεκινά από ένα σημείο ισορροπίας, στην πορεία κάτι συμβαίνει και διαταράσσεται αυτή η ισορροπία, η πλοκή φτάνει σε ένα μέγιστο σημείο έντασης και στο τέλος έρχεται η λύση σε ένα νέο σημείο ισορροπίας. Η πορεία αυτή περιγράφεται με τις λειτουργίες αρχική τονική, προδεσπόζουσα, δεσπόζουσα και τελική τονική. Αν βασιστούμε σε αυτό το μοντέλο, μπορούμε να εξηγήσουμε πώς οργανώνονται οι συγχορδίες, γιατί ακούγονται λογικές ή μη λογικές στο σημείο που εμφανίζονται, γιατί έχουμε συγκεκριμένες προσμονές που είτε ικανοποιούνται είτε διαψεύδονται και τέλος πώς δημιουργείται η αίσθηση της ισορροπίας, της έντασης και της λύσης στη μουσική. Η ερμηνεία της μουσικής κατά αυτό το μοντέλο είναι φυσικά άρρηκτα συνδεδεμένο με την έννοια του χρόνου. Η μουσική εκτελήσεται μέσα στο χρόνο, όπου τα μουσικά γεγονότα διαδέχονται το ένα το άλλο, διαμορφώνοντας έτσι την ακουστική εμπειρία. Πάμε τώρα να δούμε ένα-ένα αυτά τα τρία αρμονικά περιβάλλοντα και τις συγχορδίες της τονικότητας που τα χαρακτηρίζουν. Στα παραδείγματα που θα δούμε, έχω επιλέξει ως τονικότητα αναφοράς, φυσικά την ντο μείζωνα. Στο περιβάλλον λοιπόν της τονικής ανήκει φυσικά η τονική μας, από την οποία παίρνει και το όνομά της. Στο ίδιο περιβάλλον ανήκει και η έκτη, η οποία έχει δύο κοινούς θόγκους με την τονική και λειτουργεί ως αντικαταστάτριά της. Στο περιβάλλον της προδεσπόζουσας ή υποδεσπόζουσας ανήκει φυσικά η τέταρτη βαθμίδα, δηλαδή η υποδεσπόζουσα, από την οποία παίρνει και το όνομά της. Στο ίδιο περιβάλλον ανήκει και η δεύτερη, η οποία έχει δύο κοινούς θόγκους με την τέταρτη και λειτουργεί ως αντικαταστάτριά της. Στο περιβάλλον της δεσπόζουσας ανήκει η πέμπτη βαθμίδα, δηλαδή η δεσπόζουσα, από την οποία παίρνει φυσικά και το όνομά της, και στο ίδιο περιβάλλον ανήκει και η έβδομη, η οποία έχει δύο κοινούς θόγκους με τη δεσπόζουσα και λειτουργεί ως αντικαταστάτριά της. Συχνά στα θεωρητικά βιβλία συναντάμε την έβδομη βαθμίδα και ως δεσπόζουσα χωρίς θεμέλιο. Η τρίτη βαθμίδα, γνωστή και ως μέση, παρουσιάζει μεγαλύτερη λειτουργική ευελιξία σε σχέση με τις υπόλοιπες βαθμίδες.
βαθμίδες. Επειδή έχει 2 κοινούς φθόγκους με την τονική και 2 με τη δεσπόζουσα, η λειτουργία της εξαρτάται από το μουσικό πλαίσιο, το context που λέγαμε. Συχνότερα την ερμηνεύουμε ως μέρος της περιοχής της τονικής, αφού συχνά λειτουργεί ως αντικαταστάτρια της τονικής βαθμίδας. Ωστόσο, ανάλογα με το τι προηγείται και το τι έπεται, μπορεί να ερμηνευτεί και ως μέρος της περιοχής της δεσπόζουσας. Με άλλα λόγια, η λειτουργία της τρίτης βαθμίδας δεν είναι απόλυτα σταθερή, αλλά ρευστή και συνδέεται στενά με το αρμονικό περιβάλλον στο οποίο εμφανίζεται. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Ας ακούσουμε λοιπόν αυτές τις συγχορδίες με τη λειτουργική τους αρμονία και στο πιάνο. Έστω ότι βρισκόμαστε στην ντο μείζωνα. Η πρώτη βαθμίδα δίνει την αίσθηση της ισορροπίας και ανήκει στο λειτουργικό περιβάλλον της τονικής, που συμβολίζεται με το κεφαλαίο γράμμα T από το tonic. Η τέταρτη, η φα ματζόρε, κινεί τη μουσική προς αλλαγή, δημιουργεί κίνηση, ανήκει στο λειτουργικό περιβάλλον της προδεσπόζουσας, που συμβολίζεται με το κεφαλαίο γράμμα P, predominant. Η πέμπτη, η σολ μείζωνα, δημιουργεί ένταση, ζητάει να επιστρέψουμε στην τονική, ανήκει στο λειτουργικό περιβάλλον της δεσπόζουσας, που συμβολίζεται με το κεφαλαίο γράμμα D από το dominant. Πρώτη, τέταρτη, πέμπτη, πρώτη. Ισορροπία, κίνηση, επιθυμία για λύση, λύση. Ας το ακούσουμε και στη λα ελάσσονα. Πρώτη, τέταρτη, πέμπτη, πρώτη. Οι ίδιες ακριβώς αναμονές. Ας επεκτείνουμε την ίδια αρμονική πορεία χρησιμοποιώντας τώρα και κάποιες από τις υπόλοιπες βαθμίδες, όπως την έκτη και τη δεύτερη. Στην ντο μείζωνα ξανά. Πρώτη, έκτη, τέταρτη, δεύτερη, πέμπτη, πρώτη. Ας ακούσουμε το ίδιο και στη λα ελάσσονα. Πρώτη, έκτη, τέταρτη, δεύτερη, πέμπτη, πρώτη. Ας δούμε και ένα παράδειγμα πραγματικής μουσικής. Ας ακούσουμε τα πρώτα 4 μέτρα από το πρελούδιο του Μπαχ στην ντο μείζωνα. Πρώτη, δεύτερη μεθεβδόμης, πέμπτη μεθεβδόμης, τονική, προδεσπόζουσα, δεσπόζουσα, τονική. Εδώ λοιπόν είδαμε ξεκάθαρα τη λειτουργική κίνηση τονική, προδεσπόζουσα, δεσπόζουσα, τονική. Η αρμονική αυτή πορεία, είτε σε μικρο είτε σε μάκρο επίπεδο, είναι αυτή που δεσπόζει στην τονική αρμονία. Ανακεφαλαιώνοντας, η τονική λειτουργική αρμονία είναι ένα σύστημα συγκρότησης του μουσικού υλικού μέσα σε ένα ευρύ ιστορικό φάσμα. Ιστορικά καλύπτει κυρίως την περίοδο από τις αρχές του 17ου αιώνα, κατά την περίοδο δηλαδή του Μπαρόκο που και θεμελιώνεται η έννοια της τονικότητας, μέχρι τα τέλη του 19ου, αρχές του 20ου αιώνα, όπου και εμφανίστηκαν νεότερα μουσικά συστήματα όπως η ατονική μουσική, η μόνταλ, η μικροτονική, η πολυτονικότητα και άλλες, οι οποίες συνυπάρχουν έως σήμερα με την τονική. Το μοντέλο της λειτουργικής αρμονίας παρόλα αυτά παραμένει το κυρίαρχο πλαίσιο διδασκαλίας της αρμονίας μέχρι και σήμερα και είναι κυρίως αυτό που θα μελετάμε σε αυτό το κανάλι. Η τονική λειτουργική αρμονία δεν είναι απλώς ένα σύνολο συγχορδιών. Είναι ένα δυναμικό σύστημα σχέσεων που δημιουργεί το πλαίσιο της αφηγηματολογίας της μουσικής. Την πλοκή που εξελίσσεται μέσω της έντασης, της αναμονής, της ικανοποίησης ή της διάψευσης, της περιπέτειας και της επιθυμίας για την επιστροφή σε μια νέα ισορροπία. Με λίγα λόγια, είναι ο τρόπος με τον οποίο αφηγούμαστε μουσικές ιστορίες με αρχή, μέση και τέλος. Αν θέλουμε να κατανοήσουμε σε βάθος την τονική μουσική, χρειαζόμαστε αυτά τα εργαλεία
τόσο για να αναλύσουμε τα μουσικά έργα της παράδοσης αυτής, όσο και για να συνθέσουμε τονική μουσική. Για όσους από εσάς θέλετε να εμβαθύνετε περισσότερο στις έννοιες που αναλύσαμε σήμερα, σας προτείνω να διαβάσετε αυτό εδώ το βιβλίο. Εισαγωγή στη θεωρία και ανάλυση της τονικής μουσικής του Γιώργου Φιτσιόρη. Μην ξεχνάτε πως ό,τι χρειάζεστε για τη θεωρία της μουσικής θα το βρείτε στο βιβλίο μου «Η θεωρία της σύγχρονης μουσικής». Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, μοίρασετε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε τα σχόλιά σας και τις ωραίες σας ερωτήσεις στην περιοχή των comments. Αν σας άρεσε πολύ αυτό το βίντεο, μπορείτε να με στηρίξετε στο Patreon ή με οποιονδήποτε άλλο τρόπο από αυτούς που θα βρείτε στην περιγραφή. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.